Το κεφάλαιο των διοικητικών συμβάσεων είναι ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο γιατί άπτεται τριών επιπέδων της νομικής επιστήμης. Αφενός έχει να κάνει με το γενικό διοικητικό δίκαιο, καθώς σε όλο αυτό το στάδιο το προσυμβατικό, το οποίο θα αναπτύξουμε στη συνέχεια, δημιουργούνται πάρα πολλές διαδικασίες σημαντικές για το γενικό διοικητικό δίκαιο. Σε ένα δεύτερο επίπεδο, οι διοικητικές συμβάσεις αφορούν σε μια μεγάλη γκάμα της διοικητικής δικονομίας. Αφενός, γιατί δημιουργούνται και ακυρωτικές και διοικητικές διαφορές ουσίας, οι οποίες χρήζουν διαφορετικής αντιμετώπισης ανάλογα με τη δικαιοδοσία στην οποία βρισκόμαστε. Σε ένα τρίτο επίπεδο, οι διοικητικές συμβάσεις δημιουργούν πολλές σημαντικές συνέπειες σε επίπεδο δημοσιονομικού δικαίου και συγκεκριμένα είτε σε προσυμβατικό έλεγχο της σύμβασης για τον οποίο θα μιλήσουμε, είτε σε επίπεδο εκτέλεσης της σύμβασης, ο οποίος αφορά και στις δαπάνες που δημιουργούνται από πλευράς κράτους για την αποπληρωμή της σύμβασης. Ως διοικητική σύμβαση μπορεί γενικά με τον κοινώς αποδεκτό όρο να οριστεί η σύμβαση την οποία κάνει το δημόσιο με κάποιον ιδιώτη ή με άλλο, σε κάποιες περιπτώσεις, εξαιρετικές βέβαια περιπτώσεις, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου με έναν σκοπό, την εξυπηρέτηση του δημοσίου συμφέροντος. Είτε μιλάμε για μια διοικητική σύμβαση έργου, είτε μιλάμε για μια διοικητική σύμβαση προμήθειας ή σύμβαση παραχώρησης δημόσιας υπηρεσίας, και στις τρεις περιπτώσεις το κοινό χαρακτηριστικό είναι ότι ο σκοπός, ο απότερος σκοπός είναι η εξυπηρέτηση του δημοσίου συμφέροντος. Ωστόσο, οι διοικητικές συμβάσεις παρουσιάζουν μια ιδιομορφία σε σχέση με τις συμβάσεις του αστικού δικαίου. Στο αστικό δίκαιο, όπως γνωρίζουμε, τα δύο μέρη, ο συμβαλόμενος και ο αντισυμβαλόμενος, είναι ισότιμα κατά βάση μεταξύ τους. Όταν όμως μιλάμε για διοικητική σύμβαση, μεταξύ τους δεν είναι ισότιμα τα μέρη. Το δημόσιο υπερέχει εξουσιαστικά. Δημιουργείται το λεγόμενο εξαιρετικό, δηλαδή κατ' εξαίρεση, συμβατικό καθεστώς, όπου το δημόσιο μπορεί ακόμα και μονομερώς, σε κάποιες περιπτώσεις, να ανατρέπει, να τροποποιεί τους όρους της σύμβασης. Πιο συγκεκριμένα, μία διοικητική σύμβαση μπορεί να χωριστεί σε δύο καταρχήν και σε κάποιες περιπτώσεις τρία στάδια. Το πρώτο στάδιο, το οποίο ονομάζεται και προσυμβατικό στάδιο, εκκινεί με τη διακήρυξη της διαγωνιστικής διαδικασίας, η οποία αποτελεί μια κανονιστική διοικητική πράξη, ακολουθεί διάφορα στάδια, όπως την κατάθεση των προσφορών, την αξιολόγηση των προσφορών, τις τυχόν ενστάσεις, εδώ σε ενστάσεις είμαστε στο γενικό διοικητικό δίκαιο, εκδίκαση των ενστάσεων, οριστικός πίνακας, μπορεί να προηγείται και προσωρινός πίνακας σε κάποιες περιπτώσεις, κατακύρωση του αποτελέσματος. Δηλαδή, η αναθέτουσα αρχή, το δημόσιο, επιλέγει με ποιον αντισυμβαλόμενο θα συμβληθεί στη συγκεκριμένη διοικητική σύμβαση. Αυτό το στάδιο, το οποίο όπως είπαμε εκκινεί με τη διακήρυξη, ολοκληρώνεται με την κατάρτιση, την υπογραφή δηλαδή της σύμβασης. Από τη διακήρυξη μέχρι την κατάρτιση ομιλούμε για το προσυμβατικό στάδιο. Προσοχή σε μια σημαντική νομοθετική αλλαγή. Με το παλαιότερο νομοθετικό καθεστώς του νόμου 25-22, όλες οι διαφορές που δημιουργούνταν στο προσυμβατικό στάδιο αποτελούσαν ακυρωτικές διαφορές, οι οποίες εκδικάζονταν στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Σήμερα, με τον νόμο 3886, εξακολουθούν εννοείται να αποτελούν ακυρωτικές διαφορές οι διαφορές του προσυμβατικού σταδίου, ωστόσο η αρμοδιότητα του Συμβουλίου της Επικρατείας μεταβιβάστηκε στο διοικητικό εφετείο, το οποίο είναι και το καταρχήν αρμόδιο δικαστήριο. Κατ' εξαίρεση και μόνο σε κάποιες περιπτώσεις εξακολουθεί να έχει το Συμβούλιο της Επικρατείας την αρμοδιότητα εκδίκασης και με τον νόμο 3886 για μεγάλα χρηματικά ποσά, όπως θα δούμε μέσα μετά στην ανάλυση του νόμου. Αφού λοιπόν καταρτιστεί η σύμβασή μας και ολοκληρωθεί το προσυμβατικό στάδιο, εκκινεί το συμβατικό στάδιο. Δηλαδή το στάδιο κατά το οποίο παρέχεται το αντικείμενο της σύμβασης. Το στάδιο κατά το οποίο εκτελείται, με λίγα λόγια, η σύμβαση.
Τι σημαίνει αυτό? Αν έχω έργο, ξεκινούν οι διαδικασίες πραγματοποίησης του έργου. Αν έχω προμήθεια, ξεκινάει η διαδικασία της παροχής της προμήθειας των αγαθών που πρόκειται να προμηθευτεί το δημόσιο, και αν πρόκειται για κάποια σύμβαση η οποία αφορά σε παραχώρηση δημόσιας υπηρεσίας, ξεκινάει ο ιδιώτης να παρέχει την υπηρεσία που του έχει παραχωρηθεί. Σε αυτό το στάδιο, από την κατάρτιση μέχρι την ολοκλήρωση, δημιουργούνται διοικητικές διαφορές ουσίας σύμφωνα με τον κώδικα διοικητικής δικονομίας. Εδώ λοιπόν εφαρμόζεται όχι το Προεδρικό Διάταγμα 18 για τις ακυρωτικές διαφορές, αλλά εφαρμόζεται ο κώδικας διοικητικής δικονομίας και το δικονομικό δίκαιο των διοικητικών διαφορών ουσίας. Αρμοδιότητα σε πρώτο και τελευταίο βαθμό, όπως αναφέρεται και στον κώδικα διοικητικής δικονομίας, έχει πάλι το διοικητικό εφετείο. Απλώς εδώ εκδικάζει σαν δικαστήριο ουσίας και όχι ως δικαστήριο ακυρωτικό, όπως ήταν στο προσυμβατικό στάδιο. Με την ολοκλήρωση της διοικητικής σύμβασης, δηλαδή την πλήρωση στην ουσία του αντικειμένου της, συνήθως στην πράξη τελειώνει και εκεί η διαδικασία. Υπάρχει κάποιο πρωτόκολλο παραλαβής αν πρόκειται για έργο, πρωτόκολλο της προμήθειας αν πρόκειται για προμήθεια, και εκεί λύεται και ομαλά η σύμβαση. Ωστόσο, σε κάποιες περιπτώσεις, και συνήθως όταν πρόκειται για έργο, ακολουθεί ένα στάδιο, το λεγόμενο ατύπως, δεν είναι νομοθετικός και νομικός ο όρος αυτός, μετασυμβατικό στάδιο. Δηλαδή, το έργο το οποίο έχουμε φτιάξει σε αυτό εδώ το χρονικό στάδιο, θα το πάρει το κράτος ως κύριος και θα το εκμεταλλευτεί, ή θα προχωρήσουμε σε μια άλλη διαδικασία παραχώρησης του έργου και χρήσης του από ιδιώτη. Στη σύγχρονη εποχή που μιλάμε, για εξοικονόμηση κρατικής περιουσίας, συνήθως εκμεταλλεύονται τα έργα ιδιώτες. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι μετά την ολοκλήρωση, οι τρεις ενέργειες τις οποίες πρέπει να προβαίνει ο ιδιώτης, συνήθως μέσω της σύναψης μιας νέας σύμβασης, η οποία μπορεί να είναι ακόμα και ιδιωτικού δικαίου, ο ιδιώτης είναι υποχρεωμένος να διοικήσει, να συντηρήσει, αλλά και να εκμεταλλευτεί το έργο το οποίο έχει ολοκληρώσει. Με αυτά λοιπόν τα τρία στάδια έχει ολοκληρωθεί μια περιληπτική αναφορά στις διοικητικές συμβάσεις. Η μεγάλη προσοχή, ξαναλέω, πρέπει να δοθεί στο σημείο το δικονομικό. Δηλαδή, όπου δείτε εσείς διαφορές να δημιουργούνται σε επίπεδο προσυμβατικό, μιλάμε για ακυρωτική διαφορά πλέον διοικητικού εφετείου και κατεξαίρεση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Και όποια διαφορά δημιουργηθεί στο συμβατικό στάδιο, μιλάμε για διοικητικές διαφορές ουσίας, που σε πρώτο και τελευταίο βαθμό αρμόδιο είναι το διοικητικό εφετείο σύμφωνα με τον κώδικα της διοικητικής δικονομίας. Κάποια απορία?